Μια αληθινή θεραπεία για την αρθρίτιδα και το χρόνιο πόνο στις αρθρώσεις ανακαλύφθηκε στη δεκαετία του 1960. Αυτή είναι η ιστορία. Τη δεκαετία του 1960, ο Χάρι W. Ντίελ, ερευνητής χημικός στα Εθνικά Ινστιτούτα Υγείας, NIH, ανακάλυψε μια ισχυρή ένωση που ονομαζόταν Cetyl Methacrylate. Η πρωτοποριακή έρευνα του Ντίελ αποκάλυψε ότι εργαστηριακά ποντίκια με υψηλά επίπεδα CMO είχαν ανοσία στην ανάπτυξη αρθρίτιδας, μια ανακάλυψη που εξέπληξε τους συναδέλφους του και έθεσε σε κίνηση δεκαετίες ερευνών. Ο Ντίελ κατοχύρωσε αρχικά με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας το Cetyl Methacrylate τη δεκαετία του 1970, αριθμός διπλώματος ευρεσιτεχνίας ΙΠΑ 4 καλάμα μηθανές 49 φύλλα 8004, ως μια νέα θεραπεία για την αρθρίτιδα. Ωστόσο, λόγω των περιορισμών των συμβατικών φαρμακευτικών οδών, το έργο του παρέμεινε σε μεγάλο βαθμό κρυμμένο από το κοινό, μέχρι τώρα. Αυτή η επιμακρών παραγνωρισμένη ουσία χαιρετίζεται τώρα από ορισμένους στην κοινότητα της φυσικής υγείας ως η πολυπόθητη θεραπεία για την αρθρίτιδα. Το Joint Medic που δημιουργήθηκε από την Arise Health Products είναι το πρώτο ευρέως διαθέσιμο προϊόν που αγκαλιάζει πλήρως και εξυμνεί το έργο του Ντίελ, προσφέροντας μία φόρμουλα που ανταποκρίνεται στα σύγχρονα πρότυπα καθαρότητας και δραστικότητας. Αποστολή τους είναι να βελτιώσουν τις ζωές, αποκαθιστώντας την κίνηση, απαλύνοντας τον πόνο και τιμώντας το Χάρι Ντίελ, τον πρωτοπόρο που το έκανε εφικτό. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε σήμερα το jointmedic.com κάνοντας κλικ στο σύνδεσμο που σας παρέχουμε στην περιγραφή του βίντεο.